Γεια σας φιλαράκια μου, Θάνος Ρίζος Fishing και τι έχουμε σήμερα? Ένα βιντεάκι στο οποίο θα κάνω unboxing καινούριο εξοπλισμό. Καινούριο εξοπλισμό και εντάξει, επειδή πήγαινε βίτσα λίγο με τις δουλειές και αυτά τώρα τελευταία, δεν πρόλαβα. Έχω παραλάβει εξοπλισμό από το φιλαράκι μου, τον Πάπο τον Καζακιό, από την Κύπρο, Mavers, Cyprus Fishing Accessories και τα πάντα όλα. Ήρθε τον Οκτώβριο στο Aegean το τουρνουά εδώ στην Κατερίνη και μου φέρε κάτι χορηγίες να βοηθήσει και στο νέο μου τόλμημα να πω, στο ψάρεμα από βάρκα. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα? Έχω δύο καλάμια, δύο μηχανάκια, βλέπετε εδώ, έτσι, του Παμπίνιου τα πάντα όλα. Εντάξει, εννοείται. Λοιπόν, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη, είτε ήταν αυτό casting, είτε ήταν ψάρεμα βάρκας. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ? Να υπενθυμίσω ότι, εντάξει, έχω βγάλει καρτελάκια ιστορίες του Μπανά, δεν ξέρω εγώ τι, γιατί ως γνωστός λιγούρης τα έχω ψαρέψει τα καλάμια και ακόμη τα δοκιμάζω. Βέβαια έχω πάρει αποτελέσματα, ειδικά με το μικρό, γιατί εντάξει τώρα το άλλο έχει λίγο περισσότερα στελέχη. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε, συνηθισμένος να ψαρεύω με σπινοκάλαμο, 5, 6, ίσως 7 οδηγοί, και έρχομαι τώρα εδώ στο Σαμίρα Squid της Maver, το οποίο είναι, τι μας λέει τώρα εδώ, είναι 240, 30-150 action και είναι δύο κομμάτια, δύο στελέχη. Πάμε να το δούμε από κοντά. Αυτό είναι το πρώτο στέλεχος. Ωραία. Το βλέπετε. Και έρχομαι και στο δεύτερο στέλεχος. Όπα, πιάσαμε πολύ φωτό. Πού είναι αυτό εδώ πέρα? Ωραία. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ? Συνηθισμός, όπως είπα, σε σπινοκάλαμο με 5, 6, 7 οδηγούς, και έχουμε εδώ έναν στο βασικό στέλεχος. Και έχουμε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 οδηγούς, έτσι. Λοιπόν, τώρα τι να πω εγώ? Τι να πω? Πείτε μου, τι να πω? Θα πω την αλήθεια. Έχω πάρει ψαράκια, είτε με τριπλάρι, είτε με τσαπάρι, το έχω δοκιμάσει, είτε με ονάγκιστρο, το ταϊράμπερ το φτωχό, ξέρετε, αυτό με την ελιά, το σειρώμενο. Μου έχει δώσει ψαράκια. Βέβαια, μου ήταν αρκετά δύσκολο να το συνηθίσω, γιατί βλέπετε, έτσι, τώρα τι να λέμε, το έχω ρίξει μέχρι 100 γραμμάρια και το όριο του είναι 30-150, είπαμε, έτσι, 2,40 σε μήκος, βολικό. Το κούμποσα με το ένα από τα δύο μηχανάκια, το μαύρο το Brutal, το 4000 στο αλουμίνιουμ, με νήμα, μόνο νήμα, στις μπομπίνες. Εντάξει τώρα. Επειδή ήθελα να τα κάνω βιαστικά τα βίντεο, γιατί τώρα έχω δεύτερο καλάμι, αυτό με βόλευε πιο πολύ γιατί είναι δύσπαστο. Το άλλο το κομμάτι, το άλλο το καλάμι, έχει 3 στελέχη, εκ των οποίων έχει και βασικά 2, αλλά απλά έχει 2 μύτες που πάει action 100-200 για πιο σκληρές καταστάσεις, έτσι. Αλλά εντάξει, εγώ τώρα δοκίμασα το εύκολο, το δύσπαστο πιο πολύ, να σας πω την αλήθεια, το οποίο με πήγε βίτσα πριονοκορδέλα. Πάμπο, ευχαριστώ πολύ, έτσι, να μην ξεχνιόμαστε για όλα. Εντάξει. Τώρα δεν ξέρω, επειδή δεν το έχω και πολύ με τα βίντεο και με αυτά, θα προσπαθήσω να κάνω κανένα μονταζάκι, να χώσω φωτογραφίες από ψάρια που έχω πάρει
να δείξω. Τι να πω τώρα. Το κορμί φυσάει. Όταν λέμε φυσάει, φυσάει. Θα δείξω και ψαράκια. Έτσι. Και τώρα συνηθισμένο σας λέω. Βέβαια έχω δει και μια άλλη κατάσταση, επειδή είδα και αγώνες πανελληνίου καθετής πάνω στο σκάφος που δουλεύω. Η φάση ποια είναι, ότι έχω δει και κάποια βίντεο γνωστών ατόμων που έχω δει 4 μέτρα, 5 μέτρα και λέω ρε φίλε τι φάση ξέρω, πάνε για casting. Κι όμως υπάρχει κάποιοι που λένε ότι το καλύτερο είναι να κάνουμε καθετή με μεγάλα καλάμια. Εγώ το έχω δει μόνο σε βίντεο και ο λίγον τι από κάποιους αθλητές, 3-4 άτομα που είδα που είχαν μεγάλα καλάμια. Εγώ αυτή τη στιγμή ψαρεύω έως 2,70. Εκεί είμαι. Αυτό είναι το Σαμίρα το Squid. Έτσι. Να μην ξεχνάμε για το καλάμι. Και η φάση είναι ότι τώρα στο μονταζάκι που θα μοντάζ, τέλος πάντων, σας λέω δεν το έχω και πολύ, θα κουμπώσω να δείξω τι ψαράκια έχω πάρει με αυτήν εδώ την καλαμάρα που μου έχει κάνει ωραίο. Παρ' όλα αυτά θα παρουσιάσω τώρα καπάκι και τα επόμενα, τα μηχανάκια και το άλλο, το καλάμι, το μαρέα, και να δείχνουμε τώρα, να δούμε την Κυριακή, αν βοηθήσει και ο Θεός, να πάμε για ψάρμα. Ακόμη κάνω δοκιμές έτσι, γιατί φανταστείτε ότι το σπινοκάλαμο μου φαινόταν σκληρό. Δηλαδή, μέχρι να συνηθίσω, ακόμη προσπαθώ να συνηθίσω την παραβολικότητα του συγκεκριμένου καλαμιού. Έτσι. Δηλαδή τώρα, τι να λέμε. Κάτσε να το κουμπώσω και μια εντελώς περίσπαση για να δείτε τι γίνεται. Για να καταλάβετε στο περίπου, έτσι. Δηλαδή τώρα γιατί μιλάμε, έτσι. Το βλέπετε. Εντάξει. Αυτό το πράγμα το έχω ρίξει με 100 γραμμάρια. Και το έχω ρίξει και με 20 και με τα πάντα όλα. Δηλαδή τώρα μιλάμε, έχω κάνει παπάδες, τους οποίους θα δείξω, έτσι. Και μην πείτε τώρα κάποιοι είναι μικρά ή δεν ξέρω εγώ τι. Αυτά έχει ο Θερμαϊκός. Αυτά μπορώ να πάρω. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά που με ακούσατε και πάμε καπάκι να σηκώνω τώρα βίντεο και ιστορίες και ξέρω εγώ να κάνω και τα υπόλοιπα. Γεια σας.